in our program. Do you know why? It's because of the language, because we have να σου πω, να το πάρω καλά. Μέσα από τα ξεμπλέκα μαλλιά σου, πόσο με πληγώνει η ματιά σου. Λες πως αποφασίσες να φύγεις, θες το παρελθόν να αποφύγεις. Όμως στάσου, λίγο στάσου, γύρνα πίσω και μην κοιτάς μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου, θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα γεια. We are from Estonia. She's Ulla. I am Kaia. Yeah. So, to get you... I'll take over. Θα το τυλίξει με τα χέρια, παιδιά. Ναι, έτσι, ναι. Βγάλτε. Απ' τι να βραβεύει το ποτήρι. Ναι, όντως. Τώρα εσύ την πελάτη μου γυρίζεις, να φύγεις είναι εύκολο νομίζεις. Το στραβό του δρόμο πήρες πάλι, πουθενά να ξέρεις δεν θα βγάλει. Γι' αυτό στάσου, λίγο στάσου, γύρνα πίσω και μην κοιτάς μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου, θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα γεια σου. Που πάρεις την αυτάκια. Στάσου, λίγο στάσου, γύρνα πίσω και μην κοιτάς μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου. And he's Raza and my sister Marina here. Θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα γεια σου. Oh, oh,
This is the best restaurant of this village. Why? There's only one. Please sit and have a drink. An island that is less than everywhere. Then you see couples here, couples there, and it's
πως αποφασίσες να φύγεις. Θες το παρελθόν να αποφύγεις. Όμως στάσου, λίγο στάσου. Γύρνα πίσω και μην κοιτάς μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου. Θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα γεια σου. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το πάω. Κι ας μην είμαστε όπως πρώτα. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το πάω. Θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα γεια σου. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το πάω. Κι ας μην είμαστε όπως πρώτα. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το πάω. Κι ας μην είμαστε όπως πρώτα. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το πάω. Κι ας μην είμαστε όπως πρώτα. On ju, meil on nii mõnus olla. Super luksoe. Tulge meie viivane. Soe. Päike. Ja tarkuse templist tarkus ka juurde toodud. Tahtsin just öelda, et ega tegelikult me teeme tööd. Kuidas sellest aru ei saanud, sest meie saime. Me teeme tööd. Ja 3 koolis. Ja 3 tunnid. Just.
näeme jälle. you.